Κύριε Γουίντερ Μπότον. Κύριε Γουίντερ Μπότον. Αγαπητοί μου φίλοι, ευχαριστώ πάρα πολύ που παραδεχτήκατε για άλλη μία χρονιά στο πρωτοχρονιάτικο πάρτι. Θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω και την χρόνια. Καλό σας βράδυ. Έρχεται το καλό. Προσοχή στον δρόμο. Το ξέρεις. Μάλιστα. Θα αποσυρθώ στα διαμερίσματά μου. Το καλό να πάμε. Μισό λεπτό να το γυρίσω. Δεν υπάρχει το λεπτό. Σιγά σιγά. Δεν γίνεται να καθίσει σιγά σιγά. Εδώ που πείστε. James. Παρακαλώ, δεν σπίζω. Όπως είπα, θα αποσυρθώ στα διαμερίσματά μου. Τα ίδια πως πέρυσι δεν σβήνεις Σόφι. Τα ίδια όπως κάθε χρόνο. Βγαίνετε. James. Και έρχομαι. Μα δεν εξεδιαφώτισε, Γιώργη μου, ακόμα. Άσε με την κακομοίρα να κοιμηθώ μια ολιά. Σήκω, μωρέ, να μου σάξεις το καφέ από το σούπα, να μην πω πράγμα για την προξενήτρα που σε έφερε στο σπίτι μας. Σήκω, μόνο να κοιμάσαι. Μα Γιώργη μου, μέρα νύχτα δουλεύω η κακομοίρα. Και μέχρι να ξημερώσει δεν μ' αφήνεις να κοιμηθώ. Να ξεκουραστώ κι εγώ λιγάκι. Για η γλώσσα. Αν ζούσε η κακομοίρα μόνος, θα σας στείλω το λόγο πίσω. Σήκω να μου σάξεις το καφέ τη σούπα. Και πώς να πας να αρμέξεις τις τσέλιες και να ταΐσεις όρθα και τα κουνέλια. Και να γυρίσεις γερά πίσω, να μου σάξεις πράγμα να πάω να δω στο χρόνο. Γιατί που είναι η κακομοίρα εγώ καλός μου και δεν μπορώ να δεν γίνεται να κλάσω. Αχ, μωρέ Γιώργη, με τούτα να με ξεκάμεις τελείως. Μια πονή η μέση σου, μια πονή η πλάτη σου, μια πονή ο κόκαλός σου. Πες μου, μωρέ Γιώργη, μα το Θεό σου, πότε άρχισες για τελευταία φορά? Σαν με 5 χρόνια είναι περασμένα. Μετράς μωρή και τσόρες, Εγώ μωρέ φταίω από να μάζεψα στο σπίτι και σε μεγάλωσα και έκανες τσίκι. Στο σπίτι σας μωρή μη δεξιρόκτονο δεν είχε. Και έκανε και γλώσσα, Σώπα, μωρέ Γιώργη, σώπα να χάρεις τα κοπέλια μας. Δεν το είπα για να σε προσβάλλω. Μα ένα κορμί κουρασμένο είμαι κι εγώ. Τι
στοιχειωματική έχουν μία κουβέντα. Για σ' άλλα και λίγες κουβέντες. Άτε. Άτε. Πάω στα όλα, πάω. Καφέ της ανθρωπιάς μου να φέξει. Ένα διάολο γούκλες. Να σου κάνω γούκλες με αυτά τα πράγματα. Όταν την πρώτα πήρα, παίρνανε μήνας να ακούσεις τι μιλάει. Το μόνο που έλεγε ήταν ναι ή όχι. Ό,τι πεις ή όχι. Σαν για να και να μου μια διαπιανέω να σου πω εγώ. Είναι για τα κοπέλια. Έσαξα τα έρνη. Έσαξα τα. Τώρα μου τα πράγμα να πάω. Και αυτός να πάω να μου φέρει στο γάιδαρο. Να τον εσωλώσει, να μου τον φέρει σε πάει να πάω στο σύφτη, στο κατοχώρι που μου μίλησε πως με θέλει. Να τον φέρει σε πάει έξω στο πετέλι, γιατί αλλιώς δεν μπορώ να τον καπαλί και έξω. Και απ' φύγω από εκεί θα περάσω να πάρω το σύνταγμα με τον κανάκι να πάμε στο καφενείο. Να πήγαινε μια ώρα και να περάσουμε να του κακομύρει μια ώρα η ώρα. Και ύστερα θα γράφω μόνο πάει. Μονοκανόνισε να έχει μαντιναμένα κατητής να πιούμε ένα κρασί. Έλα να σου πω, αν σου μείνει μια όλια ώρα, αμένα μας βρίσκει μια νελέ. Ούτε θα της πάρει το νερό ο φέτος. Εμένα περιμένει να στο θυμίσω. Εμένα. Είναι πραμάλο. Μπας και ξέχασες πράγμα. Τσαπουπάς θα με ξεβγάλεις μια ώρα αρχίτερα. Να δω εγώ ύστερα πιανού θα λες. Άμε, φέρε, γύρισε, έλα, θα δω εγώ. Άκου ρε Γιώργη. Αναζήμα. Πάω. Σ' άλλα και λίγες που θέλει. Πάω. Πάω. Επιτέλους. Όφου Θεέ μου και ως πότε θα αντέξω. Πάρε με Θεέ μου, πάρε με να ξεκουραστώ. Καλωσορίσατε, σύντεκτε, καλωσορίσατε. Είδα, βάλει το παιδιά μου, τι κάνω δεν θα ξέρεις. Και φέρει την γυναίκα να έρθει. Τι μωρούβα.
πράγματα. Κατέχει το καναγισμό του το γαμπερί. Πώς μα παλεύει αλλά ζητώνα. Ένα Θεός το ξέρει. Άρα. Έλα, Γιώργη. Γεια σου, μωρέ. Μια χαρά είσαι πάλι, Γεια, Ναι, το βλέπω. Έλα. Δεν είναι πια. Καθίστε, μωρέ. Κανάκι. Η αρρωσίνα, μωρέ, τι κάνει του πόδι. Τι καλύτερο σου λέω. Κόλλιασε εγώ, δεν ξέρω τι κάνω. Ναι, μωρέ Γιώργη, κατέχονται. Και μια άλλη θα σ' αντέξει. Μα μην τη βάζεις εδώ, αν ετοιμάζει πράγμα. Επαιστήκαμε από το φαΐ και το φυτό. Κάνει δα. Άκου να σου πω, στο κονάκι μου κάθομαι να το πω, Ανσινούλα! Ανσινούλα! Φέρε και βάλε το κονάκι. Αμυσίχησα, μωρέ Γιώργη, τόσες ώρες αφού λείπετε. Είπες πως θα έρθετε το μεσημέρι και βράδυασε. Δεν μου λέτε να, ο Γάιδαρος που είναι. Έφυγε σας όταν είδε το μετήσι σας, Τι να κάνει και αυτός ο κακομύρης, θα φοβήθηκε, ναι. Όχι, μωρέ, εδώ κάτω, μπαίνει το πράγμα. Μαϊδάρι. Να πάει στο κάτω χώρο και σε βγαρώσει. Αλήθεια το λέει σύντεχε. Του είπα όμως αύριο πρωί να πάει τα στιπόλα για ήλιο. Συνέχισα τη στάση που έχασε να του πει Γιώργια, να. γιατί θα έρθω συντέκεια. Για λέγεται ρε σύντεχνε εσύ. Ο δεμένος είναι στο στάβλο μου. Γιατί περιόριζα το καβαλιές. Μ' άρχισε στον Γάιδαρο και είπε στο γύρο σου κάτω. Και πρέπει να βάγει κιόλας. Μα με τόσο ναύτη πιωμένο δεν καταλαβαίνει πράγμα. Αλλά σε λιγάκι που θα φύγει το σπίρτο, δεν κοιτάσου. Σοφάτε, μωρέ, σοφάτε. Μα εγώ, μωρέ, με τόσα να που έχω πραγμένο, εγώ τα τρέχω ούλα. Ανασυνούλα, δεν σε πάτε καλά. Όχι άλλο. Κάτι να. Άσε, μωρέ, κάσε. Εγώ θα φύγω. Να δω και πώς θα πάω στο σπίτι μου στο σκοτεινί. Και με τόσο να έχω κοψιωμένο. Άντε, καλό βράδυ να περάσετε. Το καλό σύντεχνε, σιγά σιγά, το καλό. Σύντεχνε, από εκεί είναι η πόρτα. Να σε βοηθήσω. Ευχαριστώ. Bye bye, σύντεκνε. Bye bye, κανένας. Γυναίκα. Έλα Γιώργη, Στρώσα να δώσω. ρωμένα είναι. Στρώσα να δέσω και βοήθα κακομοίρα γιατί δεν καθόλου. Σε ποιο από τα δύο κρεβάτια να πάω. Από σπότας μου έχουμε δύο κρεβάτια.